Κάθε χρόνο εκατομμύρια γάτες εγκαταλείπονται ή χάνονται σε δρόμους, δάση και απομονωμένες περιοχές ανά τον κόσμο. Τι συμβαίνει όμως όταν μια γάτα που μεγάλωσε σε ζεστό σπίτι, με τακτικά γεύματα και άνετο καναπέ, βρεθεί ξαφνικά μόνη της αντιμέτωπη με την αγριότητα της φύσης? Η απάντηση δεν είναι τόσο απλή όσο φαίνεται και κρύβει μέσα της ιστορίες επιβίωσης που θα σας κάνουν να δείτε τη γάτα σας με εντελώς διαφορετικό μάτι. Ας ξεκινήσουμε με κάτι που θα σας εκπλήξει. Μέσα σε κάθε οικιακή γάτα, ακόμα και σε αυτή που περνάει τις ώρες της ξαπλωμένη στο μαξιλάρι σας, κρύβεται ένας πρωτόγονος κυνηγός. Το ντενέ της, τα αντανακλαστικά της, ακόμα και ο τρόπος που παρακολουθεί το παράθυρο, είναι όλα κατάλοιπα ενός άγριου παρελθόντος. Οι γάτες εξημερώθηκαν πριν από περίπου 10.000 χρόνια, αλλά σε αντίθεση με τους σκύλους που υπέστησαν δραματικές γενετικές αλλαγές, οι γάτες διατήρησαν σχεδόν άθικτο τον αρχαίγονο κώδικά τους. Αυτό σημαίνει ότι η γάτα σας απέχει μόλις λίγες γενιές από τους άγριους συγγενείς της. Αλλά αυτό αρκεί για να επιβιώσει στην άγρια φύση? Η αλήθεια είναι ότι εξαρτάται από πολλούς παράγοντες και ο πρώτος είναι το περιβάλλον. Μια γάτα που βρίσκεται σε αστικό περιβάλλον έχει πολύ διαφορετικές πιθανότητες επιβίωσης από μια που χάνεται σε απομακρυσμένο δάσος. Στις πόλεις, οι γάτες ανακαλύπτουν γρήγορα ότι υπάρχουν πηγές τροφής παντού. Κάδοι απορριμμάτων, καταστήματα που πετούν φαγητό, ακόμα και καλοπροαίρετοι άνθρωποι που ταΐζουν αδέσποτα. Μελέτες έχουν δείξει ότι οι αστικές αδέσποτες γάτες μπορούν να ζήσουν κατά μέσο όρο 2 με 5 χρόνια, ενώ μια κατοικίδια γάτα ζει συνήθως 15 χρόνια ή και περισσότερο. Αυτή η διαφορά δεν είναι τυχαία. Το πρώτο πρόβλημα που αντιμετωπίζει μια εγκαταλελειμμένη γάτα είναι η τροφή. Ναι, οι γάτες είναι γεννημένοι κυνηγοί, αλλά το κυνήγι δεν είναι κάτι που ξέρουν ενστικτωδώς από τη στιγμή που γεννιούνται. Οι άγριες γάτες μαθαίνουν να κυνηγούν από τη μητέρα τους, παρακολουθώντας την και μιμούμενη την από πολύ μικρή ηλικία. Μια κατοικίδια γάτα που δεν είχε ποτέ αυτή τη δασκάλα θα πρέπει να ανακαλύψει τις τεχνικές της μόνη της και αυτό μπορεί να πάρει πολύτιμο χρόνο. Κάποιες το καταφέρνουν γρήγορα, χάρη στα βασικά ένστικτα που κουβαλούν, άλλες όχι και εδώ κρύβεται η μεγάλη τραγωδία. Αλλά ας υποθέσουμε ότι η γάτα μας καταφέρνει να βρει τροφή, τι άλλο την περιμένει εκεί έξω? Η επόμενη μεγάλη πρόκληση είναι το νερό. Μπορεί να ακούγεται περίεργο, αλλά οι γάτες έχουν εξελιχθεί σε ερημικά περιβάλλοντα και έχουν την ικανότητα να συγκεντρώνουν υγρασία από την τροφή τους. Αυτό σημαίνει ότι πίνουν λιγότερο νερό από άλλα ζώα. Ωστόσο, μια κατοικίδια γάτα που συνήθιζε να έχει πάντα φρέσκο νερό στο μπολ, της μπορεί να δυσκολευτεί να εντοπίσει φυσικές πηγές. Ποτάμια, λίμνες, ακόμα και πισίνες μπορούν να γίνουν οι σωτήριες πηγές της, αλλά πρέπει πρώτα να τις βρει και αυτό απαιτεί εξερεύνηση σε άγνωστο έδαφος. Το έδαφος, μάλιστα, φέρνει μαζί του έναν εντελώς νέο κόσμο απειλών. Σκεφτείτε για μια στιγμή πόσο ασφαλές είναι το σπίτι σας. Δεν υπάρχουν αρπακτικά, δεν υπάρχουν άλλα ζώα που μπορούν να την τραυματίσουν, δεν υπάρχουν αυτοκίνητα που τρέχουν με μεγάλη ταχύτητα. Στην άγρια φύση, η γάτα γίνεται κατεξαφνικά τόσο κυνηγός όσο και θύραμα. Κογιότ, αλεπούδες, κουκουβάγες, γεράκια, ακόμα και μεγάλα σκυλιά μπορούν να γίνουν θανάσιμοι εχθροί. Και δεν μιλάμε μόνο για επίθεση. Μια απλή τραυματισμένη πατούσα από ένα γυαλί ή ένα αγκάθι μπορεί να εξελιχθεί σε μόλυνση και χωρίς κτηνιατρική φροντίδα, ακόμα και ένας μικρός τραυματισμός μπορεί να αποβεί μοιραίος. Κάτι που συχνά ξεχνάμε είναι η ψυχολογική πτυχή της επιβίωσης. Μια γάτα που μεγάλωσε σε περιβάλλον αγάπης και ασφάλειας βιώνει τεράστιο στρες όταν βρεθεί ξαφνικά μόνη. Το άγχος αυτό επηρεάζει το ανοσοποιητικό της σύστημα, την κάνει πιο ευάλωτη σε ασθένειες και μειώνει τις αντιδράσεις της. Μερικές γάτες μπαίνουν σε κατάσταση πανικού και κρύβονται για ημέρες χωρίς να τρώνε ή να πίνουν. Άλλες προσπαθούν απεγνωσμένα να βρουν το δρόμο τους πίσω στο σπίτι, διανύοντας χιλιόμετρα σε άγνωστες περιοχές. Έχουν καταγραφεί ιστορίες γατών που βρήκαν το σπίτι τους μετά από μήνες, διασχίζοντας αδιανόητες αποστάσεις, αλλά αυτές είναι οι εξαιρέσεις, όχι ο κανόνας. Υπάρχει όμως και μια άλλη πλευρά του νομίσματος που λίγοι γνωρίζουν. Οι γάτες που καταφέρνουν να επιβιώσουν στην άγρια φύση συχνά αλλάζουν ριζικά. Γίνονται πιο επιφυλακτικές, πιο γρήγορες, πιο αποτελεσματικές κυνηγοί. Μαθαίνουν να αναγνωρίζουν τους κινδύνους από μακριά και να κινούνται σιωπηλά στη νύχτα. Αναπτύσσουν ένα είδος τριτοκοσμικής νοημοσύνης,
προσαρμόζοντας την κατοικίδια συμπεριφορά τους σε στρατηγικές επιβίωσης. Ορισμένες μάλιστα ενσωματώνονται σε αποικίες άγριων γατών, μαθαίνοντας από αυτές τις κοινωνικές δομές και τις τεχνικές που χρειάζονται για να επιβιώσουν. Αυτές οι αποικίες λειτουργούν σαν μια παράλληλη κοινωνία, με ιεραρχίες, επικράτειες και κανόνες που μας θυμίζουν περισσότερο αγέλες παρά μεμονωμένους κυνηγούς. Το εποχιακό στοιχείο παίζει επίσης καθοριστικό ρόλο. Μια γάτα που χάνεται την άνοιξη ή το καλοκαίρι έχει πολύ περισσότερες πιθανότητες επιβίωσης από μια που βρίσκεται στην άγρια φύση το χειμώνα. Το κρύο είναι ο σιωπηλός δολοφόνος των αδέσποτων γατών. Χωρίς το προστατευτικό υποδερμικό λίπος που έχουν τα άγρια ζώα και χωρίς ζεστό καταφύγιο, η υποθερμία γίνεται πραγματικός κίνδυνος. Ακόμα και μια καλοθρεμμένη γάτα μπορεί να χάσει γρήγορα το σωματικό της βάρος όταν αναγκάζεται να καίει ενέργεια για να κρατηθεί ζεστή, και αυτή η απώλεια βάρους μειώνει ακόμα περισσότερο την αντοχή της στο κρύο. Αν αναρωτιέστε ποιες φυλές γατών έχουν περισσότερες πιθανότητες επιβίωσης, η απάντηση θα σας κάνει να σκεφτείτε. Οι μεικτές γάτες, αυτές που δεν ανήκουν σε καμία συγκεκριμένη φυλή, έχουν συνήθως μεγαλύτερη ανθεκτικότητα. Οι γενετικές τους ποικιλίες τις κάνουν πιο προσαρμόσιμες και λιγότερο επιρρεπείς σε κληρονομικές ασθένειες. Από την άλλη, μια περσική γάτα με το πλούσιο τρίχωμά της ή μια σιαμέζα με το λεπτό της κορμί θα αντιμετώπιζαν πολύ μεγαλύτερες δυσκολίες. Το τρίχωμα μπορεί να μπλέξει με αγκάθια, το σώμα τους δεν είναι φτιαγμένο για μεγάλες αποστάσεις και η εξάρτησή τους από τον άνθρωπο είναι πιο βαθιά ριζωμένη. Ένα από τα πιο συναρπαστικά στοιχεία είναι πώς οι γάτες διαχειρίζονται την έλλειψη ψυχιατρικής φροντίδας. Πολλοί δεν γνωρίζουν ότι οι γάτες έχουν εκπληκτικές ικανότητες αυτοθεραπείας. Γλύφουν τις πληγές τους, χρησιμοποιώντας τα ένζημα του σάλιου τους που έχουν αντιβακτηριακές ιδιότητες. Βρίσκουν συγκεκριμένα φυτά που βοηθούν στην πέψη ή στην αποβολή παρασίτων. Κρύβονται σε ασφαλείς τοποθεσίες για να αναρρώσουν όταν αισθάνονται άρρωστες. Αλλά αυτό δεν είναι πανάκια. Χωρίς εμβόλια, είναι εκτεθειμένες σε θανατηφόρες ασθένειες όπως η λύσα, το πανλευκοπενία και διάφοροι καιοοί που μεταδίδονται από άλλες άγριες γάτες. Και μετά υπάρχει το θέμα της αναπαραγωγής. Μια μη στηρωμένη γάτα που επιβιώνει στην άγρια φύση μπορεί γρήγορα να αναπαραχθεί, δημιουργώντας νέες γενιές αδέσποτων. Αυτό μπορεί να ακούγεται σαν επιτυχία για την επιβίωση του είδους, αλλά για τα μεμονωμένα ζώα είναι συχνά μια ιστορία δυστυχίας. Οι γένες χωρίς κτηνιατρική υποστήριξη κρύβουν κινδύνους και τα γατάκια που γεννιούνται στην άγρια φύση έχουν πολύ χαμηλά ποσοστά επιβίωσης. Πολλά δεν φτάνουν καν τον πρώτο μήνα ζωής τους, θύματα του καιρού, των αρπακτικών ή της πείνας. Η επιστήμη μας έχει δείξει ότι οι γάτες έχουν μια εντυπωσιακή ικανότητα να επιστρέφουν σε ημία άγρια κατάσταση μέσα σε μια γενιά. Αυτό σημαίνει ότι τα γατάκια μιας κατοικίδιας γάτας που επιβίωσε στην άγρια φύση θα είναι ήδη πολύ πιο άγρια και προσαρμοσμένα στις συνθήκες. Θα έχουν μάθει από τη μητέρα τους κυνηγετικές τεχνικές, θα είναι πιο επιφυλακτικά απέναντι στους ανθρώπους και θα φέρουν μέσα τους έναν συνδυασμό οικιακής κληρονομιάς και άγριας προσαρμοστικότητας. Είναι αυτή η ταχύτητα επιστροφής στην άγρια κατάσταση που κάνει τις γάτες τόσο επιτυχημένες επιβιώντες, αλλά ταυτόχρονα και τόσο προβληματικές για τα τοπικά οικοσυστήματα. Ναι, ακούσατε σωστά. Οι άγριες γάτες είναι ένας από τους μεγαλύτερους κινδύνους για την τοπική πανίδα. Μελέτες έχουν δείξει ότι σκοτώνουν δισεκατομμύρια πουλιά και μικρά θηλαστικά κάθε χρόνο παγκοσμίως. Σε νησιά όπου εισήχθησαν γάτες, έχουν οδηγήσει ακόμα και σε εξαφάνιση ολόκληρων ειδών. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι γάτες είναι κακές, απλά είναι πολύ καλές στο να κάνουν αυτό για το οποίο εξελίχθηκαν, το κυνήγι. Και όταν δεν υπάρχουν φυσικοί θηρευτές για να τις ελέγξουν, οι πληθυσμοί τους μπορούν να εκραγούν, δημιουργώντας οικολογικά προβλήματα. Μήπως όμως υπάρχει και ελπίδα? Ευτυχώς ναι. Προγράμματα όπως το Trap Neuter Return, όπου οι άγριες γάτες παγιδεύονται, στηρώνονται και επιστρέφουν στο χώρο τους, έχουν δείξει εντυπωσιακά αποτελέσματα στη μείωση των πληθυσμών. Οργανώσεις διάσωσης εργάζονται ακούραστα για να βρουν και να υιοθετήσουν αδέσποτες γάτες πριν χαθούν στην άγρια φύση. Και η ευαισθητοποίηση του κοινού γύρω από τη σημασία της στήρωσης και του υπεύθυνου κατόχου κατοικίδιων έχει αρχίσει να αλλάζει τα πράγματα. Το συμπέρασμα λοιπόν: μια κατοικίδια γάτα μπορεί πράγματι να επιβιώσει στην άγρια φύση, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα ευημερήσει.
Οι περισσότερες αντιμετωπίζουν μια ύπαρξη γεμάτη κινδύνους, πείνα, ασθένειες και στρες. Η ζωή τους συντομεύεται δραστικά και η ποιότητά της είναι ασύγκριτα χειρότερη από αυτή που θα είχαν σε ένα αγαπημένο σπίτι. Αυτές που επιβιώνουν είναι οι πιο δυνατές, οι πιο προσαρμόσιμες και συχνά οι πιο τυχερές. Για κάθε ιστορία επιτυχίας υπάρχουν δεκάδες ιστορίες σιωπηλής απώλειας. Οπότε την επόμενη φορά που θα κοιτάξετε τη γάτα σας να ξαπλώνει άνετα στον καναπέ σας, θυμηθείτε ότι μέσα της κρύβεται ένας μικρός επιζών. Αλλά θυμηθείτε επίσης ότι η θέση της είναι εκεί, δίπλα σας, ασφαλής και αγαπημένη. Γιατί, αν και μπορεί να φέρει το ένστικτο της άγριας φύσης, η καρδιά της χτυπάει για το σπίτι που της προσφέρατε. Και αυτό, τελικά, είναι η πραγματική ιστορία της γάτας σας.